Εάν δεν το κάνατε ακόμα, τουλάχιστον το έχετε σκεφτεί. Καθώς απομένουν μόνο 20 μέρες ως τα Χριστούγεννα, σίγουρα μέσα στις επόμενες μέρες θα αγοράσετε τα πρώτα σας δώρα για τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Και αν η σωστή επιλογή σας προβληματίζει, η τεχνολογία είναι εδώ για να σας βγάλει το αδιέξοδο. Το μοντέλο του ηλεκτρονικού αγοραστή κερδίζει ολοένα και περισσότερο έδαφος, όχι μόνο παγκοσμίως, αλλά και στη χώρα μας. Χιλιάδες Έλληνες κάνουν πια τα ψώνια τους ηλεκτρονικά και τα δικτυακά καταστήματα δεν αποτελούν για αυτούς άγνωστη λέξη. Σύμφωνα με τα πιο πρόσφατα στοιχεία από το Παρατηρητήριο για την Κοινωνία της Πληροφορίας, ποσοστό 22% των χρηστών του διαδικτύου το χρησιμοποιούν για να παραγγέλνουν και να αγοράζουν προϊόντα ή υπηρεσίες. Αυξάνουν λοιπόν οι πελάτες, αυξάνουν και τα δικτυακά καταστήματα. Μάλιστα, συχνά εξειδικεύονται, όπως για παράδειγμα συμβαίνει με το Gift to Greece, που προσφέρει στους επισκέπτες του ιδέες και δώρα, και το FlowerNet, που απευθύνεται σε όσους θέλουν να χαρίσουν λουλούδια και όχι μόνο. Το Gift to Greece είναι ένα ηλεκτρονικό κατάστημα το οποίο επικεντρώνεται στον χώρο του δώρου. Οι επισκέπτες του site μας μπορούν να βρουν από λουλούδια, καλάθια με ποτά μέχρι και φομπιζού. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και εμείς στο FlowerNet. Δηλαδή, παράλληλα με το προϊόν, να δώσουμε τη δυνατότητα στον τελικό καταναλωτή να αγοράσει και υπηρεσία στην ίδια τιμή. Δηλαδή, αγοράζω λουλούδια, τα στέλνω κάπου, ταυτόχρονα με την παράδοσή τους, ενημερώνομαι στο κινητό μου, το 90% σήμερα των Ελλήνων έχει ένα κινητό επάνω του, ότι τα λουλούδια μου έφτασαν. Είναι εκεί. Μπορώ να σηκώσω λοιπόν αυτόματα το τηλέφωνό μου εκείνη τη στιγμή, να πάρω τηλέφωνο, να συμπληρώσω την έκπληξη και να την κάνω λίγο πιο ανθρώπινη, λίγο πιο θερμή. Καλησπέρα, χρόνια πολλά, και ο άνθρωπος βρίσκεται με τα λουλούδια στο χέρι. Και αν αναρωτιέστε τι παραπάνω προσφέρει ένα δικτυακό κατάστημα και γιατί θα έπρεπε να το προτιμήσει ο καταναλωτής από ένα παραδοσιακό, η απάντηση δεν είναι καθόλου δύσκολη. Τα ηλεκτρονικά καταστήματα σε μια αγορά που στην ουσία αναπτύσσεται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, είναι μια καινούργια αγορά για τη χώρα μας, στον τελικό καταναλωτή σαφέστατα μπορούν να δώσουν ωφέλη που τα βλέπουμε αμέσως, δηλαδή ίσως καλύτερες τιμές, πιο ανταγωνιστικές. Μπορούν να του δώσουν μια αμεσότητα. Δηλαδή, θέλω κάτι, το θέλω τώρα, θέλω να το συγκρίνω με κάποια άλλα πράγματα μαζί. Όλα αυτά είναι συγκεντρωμένα στην οθόνη του υπολογιστή μου. Μπορώ πολύ εύκολα να κινηθώ σε 1, 2, 3 καταστήματα, να συγκρίνω και τελικά να αγοράσω. Και να αγοράσω, όπως είπα, και ανταγωνιστικά. Γιατί όχι. Οι πελάτες μας έχουν όλα τα πλεονεκτήματα του ηλεκτρονικού εμπορίου. Παραγγελίες 24 ώρες το 24ωρο από οποιοδήποτε μέρος του κόσμου σε όλη την Ελλάδα. Και σε τιμές ακόμα χαμηλότερες και από τα παραδοσιακά καταστήματα. Χρησιμοποιούμε τις τεχνολογίες εχμής ώστε να μειώνουμε τις τιμές αλλά και να δίνουμε την καλύτερη δυνατή ποιότητα. Ένα από τα μεγαλύτερα εμπόδια, όπως τουλάχιστον δείχνουν οι έρευνες αγοράς, για την εξάπλωση του ηλεκτρονικού εμπορίου στη χώρα μας είναι ο φόβος των υποψήφιων αγοραστών για την ασφάλεια των συναλλαγών μέσω του ίντερνετ. Είναι άραγε δικαιολογημένος αυτός ο φόβος? Στον 1,5 χρόνο λειτουργίας μας δεν έχει προκύψει κανένα πρόβλημα ασφαλείας. Τα στοιχεία των πιστωτικών καρτών των πελατών μας δεν αποθηκεύονται στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα, αλλά μεταβιβάζονται με ασφαλή τρόπο στην EFG Eurobank. Οι συναλλαγές στο ίντερνετ αυτή τη στιγμή έχουν πάρα πολύ μεγάλο βαθμό ασφάλειας. Είναι ίσως πολύ πιο ασφαλής από το να κάνουμε κατευθείαν σε ένα φυσικό κατάστημα. Στη δική μας περίπτωση, οι συναλλαγές γίνονται απευθείας πάνω στην τράπεζα. Δεν γίνονται στο FlowerNet. Δηλαδή, εμείς δεν γνωρίζουμε τα στοιχεία της πιστωτικής σας κάρτας, γνωρίζουμε μόνο ποιος είστε. Εσείς αγοράζετε, η τράπεζα μας λέει ότι έχετε χρήματα να αγοράσετε, εμείς κάνουμε τη συναλλαγή και όταν ολοκληρώσουμε την αποστολή, τότε αυτόματα τα χρήματα αυτά περνάνε στο δικό μας λογαριασμό. Η παραγγελία δόθηκε, η συναλλαγή ολοκληρώθηκε. Όμως το προϊόν έφτασε ελαττωματικό, κατεστραμμένο, σε λάθος τόπο ή σε λάθος χρόνο. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Στη δική μας περίπτωση τα πράγματα είναι πολύπλοκα. Γιατί δεν έχουμε να κάνουμε με ένα προϊόν που κάποιος το παίρνει στο σπίτι του για μια ιδέα χρήση. Το στέλνει και προσπαθεί να καλύψει μια, ας το πούμε, προσωπική στιγμή. Είναι ένα συναίσθημα. Αυτό δεν μπορεί να αντικατασταθεί. Γι' αυτό είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Γι' αυτό έχουμε και τόσο ψηλά το επίπεδο των υπηρεσιών μας. Τώρα, σε περίπτωση ομιγέννητο που κάτι γίνει και κάποιος δεν είναι ευχαριστημένος ή έχουμε μια καταστροφή γίνεται άμεση αντικατάσταση του προϊόντος και μάλιστα χωρίς την παραμικρή χρέωση του πελάτη. Αυτό εξυπακούεται. Αλλά δεν είναι εκεί το θέμα. Είναι ότι πρέπει να κάνουμε και άλλες ενέργειες που κάνουμε για να καλύψουμε και αυτή τη στιγμή. Να μην εκθέσουμε τον άνθρωπο ο οποίος προσπαθεί να κάνει μια ενέργεια. Η εταιρεία μας εγγυάται την ασφαλή παράδοση των προϊόντων στον παραλήπτη.
Σε αντίθετη περίπτωση, αναλαμβάνουμε τα έξοδα της αντικατάστασης της παραγγελίας. Αβάσιμη λοιπόν η φόβη για τις αγορές μέσω ίντερνετ, που με τη θωράκιση από ειδικό λογισμικό κρυπτογράφησης, ίσως είναι τελικά πιο ασφαλής και από τις παραδοσιακές εμπορικές συναλλαγές. Έτσι κι αλλιώς μπορούν πάντα να ακυρώσουν την αγορά αν δεν ικανοποιηθούν ή να την αρνηθούν στην τράπεζα αν αυτή δεν έγινε ποτέ. Πλέον η απόσταση δεν αποτελεί δικαιολογία. Μπείτε στο Gifts to Greece και στείλτε τα δώρα στους αγαπημένους σας. Τι γίνεται όμως από τη στιγμή που η παραγγελία φύγει από το δικτυακό κατάστημα και ταξιδεύει προς τον προορισμό της? Εκεί τις περισσότερες φορές το λόγο έχουν οι εταιρείες courier. Ζητήσαμε από μια γνωστή ελληνική εταιρεία ταχυμεταφορών να μας δείξει το μηχανισμό και τις διαδικασίες που ακολουθεί και τις επιτρέπουν να μοιράζει όσο γίνεται πιο γρήγορα και σωστά χιλιάδες επιστολές και δέματα σε ημερήσια βάση που γίνονται περισσότερα τώρα τις γιορτές. Όσα είδαμε στο κεντρικό κατάστημα της Θεσσαλονίκης απέδειξαν και με το παραπάνω πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος της πληροφορικής σε μια σύγχρονη εταιρεία αυτού του κλάδου. Αυτοματοποιημένες γραμμές διαλογής, φωτοκύτταρα, γραμμικοί κώδικες πάνω σε κάθε διακινούμενο αντικείμενο, διαχείριση στολοχημάτων, εσωτερικό δίκτυο, στο οποίο είναι συνδεδεμένα online όλα τα καταστήματα της εταιρείας, με μοναδικό στόχο τη δημιουργία ενός αποδοτικού συστήματος διακίνησης. Σήμερα όχι μόνο η εταιρεία, αλλά και ο πελάτης έχει πλέον τη δυνατότητα να παρακολουθεί ο ίδιος μέσω ίντερνετ την πορεία της αποστολής ή να ενημερώνεται από το κέντρο με SMS στο κινητό του και email όταν η επιστολή ή το δέμα παραδόθηκε κανονικά. Ο πελάτης μπορεί να αναζητήσει την αποστολή του μέσω του ίντερνετ, γνωρίζοντας τον αριθμό αποστολής, μπαίνοντας στο site της ACS, να πληκτρολογήσει τον αριθμό αποστολής και να δει αν έχει παραδοθεί στον παραλήπτη και ποιος είναι αυτός και πότε έγινε η παράδοση της αποστολής. Σε περίπτωση που ο πελάτης δει ότι δεν έχει παραδοθεί η αποστολή του, έχει δυνατότητα να επικοινωνήσει τηλεφωνικά με το σταθμό που έχει κάνει την παραλαβή της αντίστοιχης αποστολής και ο σταθμός με τη σειρά του μέσω του ιδιωτικού δικτύου του VPN της ACS να δει σε ποιο σημείο βρίσκεται η αποστολή του πελάτη. Μέσα από μια εφαρμογή που αυτή τη στιγμή δεν δουλεύει real time, αλλά είναι online όλο το δίκτυο των καταστημάτων της ACS, μπορεί ο κάθε σταθμός να δει όλο το tracking, όλο το trace route μιας αποστολής, με χρόνους και πόλεις ή σημεία που έχει περάσει η αποστολή, είτε είναι κατάστημα είτε είναι κέντρο διαλογής. Υπάρχουν συγκεκριμένοι κανόνες ασφαλείας σε κάθε στάδιο που τηρούνται ευλαβικά ώστε να μην σημειώνονται παρεκκλήσεις από τις προβλεπόμενες προδιαγραφές. Για παράδειγμα, οι αποδείξεις κατάθεσης παραλαβής σαρώνονται και φυλάσσονται σε μια τεράστια βάση δεδομένων, ώστε να μην υπάρχει παραμικρή αμφιβολία για την επιτυχημένη ολοκλήρωση κάθε αποστολής. Γιατί είναι πια κοινό μυστικό πως η τεχνολογία από μόνη της, χωρίς μελετημένη οργάνωση και κατάλληλες διαδικασίες που τις εφαρμόζουν σωστά εκπαιδευμένοι άνθρωποι, είναι σχεδόν άχρηστη. Κάπου εδώ έφτασε η ώρα για την καθιερωμένη μας περιήγηση στο ίντερνετ. Για όσους προγραμματίζουν ή απλά ονειρεύονται ένα ταξίδι εντός ή εκτός Ελλάδος, μια επίσκεψη στα websites που ακολουθούν σίγουρα θα τους φανεί χρήσιμη. Αν προγραμματίζετε κάποια απόδραση εντός ή εκτός συνόρων εν ώψη Χριστουγέννων, τότε μια επίσκεψη στο www.airticket.gr επιβάλλεται. Εδώ μπορείτε να κάνετε κρατήσεις και αγορές φθηνών αεροπορικών εισιτηρίων για κάθε προορισμό. Και μάλιστα με αποστολή των εισιτηρίων στην πόρτα σας, χωρίς κανένα πρόσθετο κόστος. Στο site θα βρείτε επίσης πληροφορίες καθυστερήσεων, αφίξεων και αναχωρήσεων σε πραγματικό χρόνο για το Ελευθέριος Βενιζέλος, αλλά και παραπομπές σε όλα τα μεγάλα αεροδρόμια της Ελλάδας. Αν πάλι θέλετε να ταξιδέψετε εκτός Ελλάδας, αλλά δεν γνωρίζετε τι πρέπει να κάνετε για να μην βρεθείτε προεκπλήξεων, τότε ρίξτε μία ματιά στο site του ανεξάρτητου ταξιδιώτη. Στο www.traveltips.gr σας αποκαλύπτονται όλα εκείνα τα μικρά ή μεγάλα μυστικά που πρέπει να γνωρίζετε πριν, κατά τη διάρκεια, αλλά και μετά το ταξίδι. Τι θα χρειαστεί να έχετε μαζί σας, πληροφορίες για το συνάλλαγμα, χρηστικές συμβουλές και πάμπολες πληροφορίες για συγκεκριμένες χώρες. Υγεία, κίνδυνοι, περιβάλλον, γιορτές και πολλά ακόμη συνθέτουν μια πολύτιμη πηγή γνώσης. Για εκείνους πάλι που θα προτιμήσουν τους εσωτερικούς προορισμούς, το www.gto.gr
είναι το πληρέστερο website για κρατήσεις ξενοδοχείων και καταλυμάτων σε Ελλάδα και όχι μόνο. Εδώ θα βρείτε έναν πλήρη κατάλογο, φωτογραφικό υλικό, χάρτες για ξενοδοχεία και καταλύματα, ενοικιάσεις αυτοκινήτων, οργανωμένα ταξίδια, τουριστικά γραφεία, κρουαζιέρες, εστιατόρια, μουσεία, συνεδριακούς χώρους, ενοικιάσεις πούλμαν, λιμουζίνες, ξεναγή, αλλά και μια πληθώρα άλλων πληροφοριών που θα φανούν ιδιαίτερα χρήσιμες για κάθε ταξιδιώτη. Μία ακόμη ελκυστική πρόταση για υπηρεσίες online κρατήσεων στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο είναι το www.pamedιακοπές.gr. Προσφέροντας χαμηλές τιμές και ένα μεγάλο εύρος ξενοδοχείων, αεροπορικών και ακτοπλοϊκών εισιτηρίων, αλλά και ενοικιαζόμενων αυτοκινήτων για προορισμούς εντός ή εκτός Ελλάδος, αποτελεί πολύτιμη βοήθεια για κάθε επίδοξο ταξιδιώτη. Τέλος, οι πληρέστατοι ταξιδιωτικοί οδηγοί που θα βρείτε εδώ θα ικανοποιήσουν και τον πιο απαιτητικό επισκέπτη. Για το τέλος, μια πρόταση για τους φυσιολάτρεις και ιδιαίτερα για εκείνους που αγαπούν το χειμώνα και το βουνό. Το www.orivatin.gr είναι ένας ιδανικός προορισμός, με μια πληθώρα από πληροφορίες σχετικά με διαθέσιμους χάρτες, συλλόγους, καταφύγια, εξορμήσεις, σχολές, χιονοδρομικά κέντρα, πίστες, συντεταγμένες των ελληνικών βουνών και κορφών. Αυτά και πολλά περισσότερα σας περιμένουν στο δικτυακό τόπο του Orivatin για να οργανώσετε με τον αρτιότερο τρόπο τις χειμερινές σας εξορμήσεις. Εδώ τελειώσαμε για σήμερα. Το e-Life θα είναι και πάλι μαζί σας την επόμενη Δευτέρα στις 9:30 το βράδυ και σε επανάληψη την Τετάρτη μισή ώρα μετά τα μεσάνυχτα. Για να συνεχίσει μέρες που είναι την ενημέρωσή σας σχετικά με ταξίδια, δώρα και όχι μόνο, πάντα φυσικά με τη βοήθεια του διαδικτύου και των νέων τεχνολογιών. Έως την επόμενη εβδομάδα λοιπόν, από μένα και τους συνεργάτες μου, ευχές για ένα καλό βράδυ.